το επόμενο Survivor. Με τους ίδιους πάνω κάτω παίκτες. Με τους ίδιους πάνω πάντα παίκτες, γιατί εντάξει, τώρα αν θα είναι και superstar για παράδειγμα, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, μία ομάδα θα είναι οι superstars και η άλλη ομάδα θα είναι οι μαχητές. Τώρα το ερώτημα που προκύπτει είναι ποιοι είναι αυτοί οι superstars. Έλα, Μαντόνα και η Τζένιφερ Λόπες, μάλλον. Ναι. Μπορεί και η Μπιγιόνσε. Επειδή τώρα μιλάμε για superstars, να δούμε παρακαλώ τα ονόματα που μέχρι τώρα έχουν ακουστεί και που θα ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο σενάριο να τους δούμε και είμαι σίγουρος ότι θα έκανε και τρελά νούμερα. Βλέπουμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τον Στάθη Σχίζα, ο οποίος στο προηγούμενο έφυγε οικειοθελώς. Δεν έκατσε δηλαδή μέχρι τέλους. Για την Αλεξάνδρα. τον έφαγε ο Έρωτας. Ήταν η καλύτερη. Τα τευτέρια του Νίκου. Τον πολυπόθητο βέβαια Γιώργο Αγγελόπουλο, ο οποίος όσες φορές του έχει γίνει πρόταση δεν την έχει αποδεχθεί. Και η αλήθεια είναι ότι ξέρουμε ότι δεν θέλει απλά να πάει σαν παίκτη, ότι θέλει έναν άλλο διαφορετικό ρόλο. Δεν και, είναι μακράν ο καλύτερος που πέρασε ποτέ από. Αυτό ξεχάστε το πέρα. Δεν υπάρχει. Θα γίνει και πατέρας επίσης, οπότε παιδιά δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι επίσης εφικτό. Δεν το έχουν πει οι ίδιοι ακόμα. Έλα, βρε, αγαπητέ, 7 μηνών είναι η κοπέλα. Με το καλό να έρθει το καλό μωρό, τι να κάνουμε δηλαδή. Το καταπείτε παντού. Με βάση αυτά που γράφονται, λέω κι εγώ έτσι. Πάντως έχει και τα γυρίσματα τη γη τη Ελιά που νομίζω ότι είναι και λίγο κάπω. Δεν πρόκειται να συμβεί αυτό. Όχι μόνο αυτό, έχει δείξει με τι επιλογέ του εδώ και χρόνια ότι δεν πρόκειται να επιστρέψει. Πώς επιμένουν μόνο και τον αναφέρουν πάντα. Έχει φερθεί πολύ σοβαρά, πολύ σωστά. Και να την αποδεχτεί την πρόταση αυτή τη φορά. Πάντως είναι εξαιρετικός, ο μοναδικός στάρ που έχει βγει από αυτό το παιχνίδι. Πάντως είναι απολύτως λογικό να είναι ο διακαής πόθος του Ατζούν, έτσι. Ναι, όντως, δηλαδή, όντως. Και μόνο που θα ανακοινωθεί ότι ο Γιώργος Αγγελόπουλος θα είναι ένας από τους παίκτες του Superstar Survivor. Βέβαια. Αυτό από μόνο του είναι μια πάρα έχει πολύ μεγάλη διαφήμιση. Έχει μια συνέπεια όμως ο άνθρωπος από την αρχή, είπε ότι δεν ξαναπηγαίνει και μας το δείχνει με όλους τους τρόπους. Και με τα επαγγελματικά του βήματα. Και με και επόμενα... ο Τζούρι είναι εκεί επίμονος. Δεν ξέρεις άμα βάλει κάτι. Δεν ξέρεις πόσο μηδενικά θα έχει ο λογαριασμός. Βέβαια. Πάμε όμως τώρα και στα άλλα δύο πρόσωπα που εδώ τώρα αρχίζει και γίνεται η κατάσταση σύντριγκα. Ο Τζέιμς Καφετζής, όπου θα είναι έκπληξη αν τον δούμε μέσα σε αυτή τη βερσιόν του Survivor. Ναι, δεν τον αγαπάει πάρα πολύ η παραγωγή. Θυμάστε τι είχε γίνει, υπήρχαν και κάποια νομικά θέματα. Το θέμα είναι να αγαπιούνται ή το κοινό συμφέρον. Δηλαδή τα χρήματα και η τηλεθέαση. Τον αγαπάει, δεν τον αγαπάει, είχε κάνει πολύ κατάσταση. Ναι, ναι, ναι. Ο Τζέιμς πραγματικά μπορεί να τον πει από τους stars του Survivor. Και είναι πολύ δημοφιλής. Η διαμάχη με την Ατζούν έχει λυθεί. Όχι. Η δικαστική διαμάχη. Νομίζω πως όχι. Δεν έχω κάποιο τέτοιο update. Νομίζω πως... Απλά ξέρετε πως αργούν πάρα πολύ. Ναι, αργούν και αποφάσεις. Δεν λένε ο χρόνος όλα τα γιατρεύει. Ίσως και αυτή έτσι την κατάσταση να τη γιατρέψει να τον δούμε. Από τη δική του μεριά πάντως είναι σωστό το ρεπορτάζ σου Δημήτρη. Θεωρώ ότι υπάρχει μια θετική διάθεση. Το ξέρω. Και γιατί όχι. Άλλωστε να σας θυμίσω ότι πολλοί ήταν αυτοί που τον ήθελαν και νικητή τότε, αν δεν είχε φύγει. Βέβαια, βέβαια. Ήταν παιδιά διάθεση. Πολύ πολύ δημοφιλής με τον Μπάρτζη και την Αμιγιά, με την Άννα Μαρία. Απλά από την άλλη πλευρά θέλω να πω ότι και ο Τζέιμς είναι ένας άνθρωπος που βγαίνοντας από το Survivor, οι επιλογές του και η περπατησιά του, ας πούμε, ήταν πολύ διαφορετική. Ντάνησε λίγο. Ήταν λίγο πιο ακριβοθόρητος, δεν έβγαινε παντού, ναι. Δεν τον έβλεπε συχνά. Και πήγε στη δουλειά του Just πίσω. Και πήγε στο Just. Ο Ντάνος κρατούσε χαμηλούς τόνους. Ο Τζέιμς όχι. Δηλαδή δεν ξέρω αν θυμάστε τότε σε ποια εκπομπή ήταν η Ιωάννα Μαλέσκου. Στην Ιωάννα, στην Ιωάννα ήταν. Που είχε πάει, τι είχε γίνει η Μαναφούκη ναι. Μεγάλο. Είχε πάει για να ζητήσει τα ρεύματα για τους σχολιασμούς που υπήρχαν αυτό. Στην εκπομπή. Πάντως πρέπει να πούμε ότι αν υπάρχει κάτι κατά την άποψή μου που συνδέει τον Ντάνο με τον Τζέιμς είναι ότι και οι δύο από όσα Survivor έχουμε δει είχαν το πιο. Συμπαγές και πολύ φανατικό κοινό. Έτσι. Πάρα πολύ. Και θυμίζω και βάζω στο τραπέζι για όλους μας το λόγο που έφυγε ο Τζέιμς. Γιατί είχε πάρει μια παράταση στο Survivor, μια δεύτερη παράταση, αν θυμάμαι τότε. Δηλαδή ήταν να τελειώσει τον Μάιο. Του ανακοινώθηκε ότι θα τελειώσει τον Ιούνιο. Άρα λοιπόν αποχώρησε για αυτόν τον λόγο. Ήρθε περισσότερα και... χρήματα και δεν του τα δώσανε. Και αυτό. Και αυτό. Σου λέει θα μείνω μέχρι τον Ιούνιο. Το οποίο ήταν μια έντιμη στάση. Γιατί δεν ήταν στου διάσημου, ήταν στου μαχητέ. Οπότε πέρανε πάρα πολύ λίγα χρήματα. Και σου λέει ότι ήταν πολύ έντιμη είχε στάση. Καταλάβει, είχε μάθει μάλλον, να τα λέω σωστά τα πράγματα. Είχε μάθει λοιπόν ότι πουλάει πάρα πολύ και σου λέει τώρα εσείς βγάζετε... Τα φέρνεις, τα παίρνεις. Βγάζετε πάνω λεφτά. Η δικαιολογία του όμως άρα θέλω και εγώ περισσότερα. Η δικαιολογία αφού κάνετε ήταν... αναπροσαρμογή των δεδομένων. Ήταν η επιχειρήση που είχε έξω, αυτό που έκανε, η δουλειά που έκανε έξω και σου λέει τώρα εγώ θα χάσω την καλοκαιρινή σεζόν. Δεν με συμφέρει να το κάνω αυτό οικονομικά. Πλήρως έτοιμο να με συμφέρει. Οπότε λοιπόν, δύο κατέρι... πρόσωπα που τόσο πολύ τα αγαπούσε ο κόσμος, λογικό είναι να θέλει η παραγωγή να τα βάλει μέσα με κάθε τρόπο. Και πάμε τώρα και στην αγαπημένη μας την Κατερίνα. Η οποία είχε αποβληθεί, θυμάμαι σωστά. Ναι, αλλά έχει εξαιρετικές σχέσεις με την Ατζούν Media. Και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, ο
Μπούζουν είχε πει ότι επειδή αποβλήθηκε ένας παίκτης μία φορά, δεν σημαίνει ότι θα επαναλάβει κάτι το οποίο έκανε και αποβλήθηκε. Και αν θυμάστε, η αποβολή είχε γίνει μετά από κουβέντες, επί κουβέντες, και πάλι να μιλήσουμε, να συζητήσουμε, να δούμε. Υπήρχε και το ενδεχόμενο επιστροφή τότε για την Κατερίνα. Το Στάθη και την Κατερίνα του θέλουν πάρα πολύ. Ισχύει αυτό το πράγμα και έχουν κρατήσει και οι δύο πάρα πολύ καλές σχέσεις με την Ατζούν Μίντια. Δηλαδή, ο Στάθης κάνει και παρέα με την Εμινέ, το δεξί χέρι του Ατζούν στην Ελλάδα. Α, την Εμινέ. Ναι. Νομίζω ότι η Κατερίνα Δαλάκα θα σπάσει ρεκόρ, έτσι. Θα σπάσει ρεκόρ. Δηλαδή, θα πρέπει να είναι η τέταρτη φορά. Και η Δαλάκα, παιδιά, είναι κρυβοθόρητη. Δηλαδή, και η Δαλάκα δεν τη βλέπεις πολύ συχνά να κινείται, να εμφανίζεται, να κυνηγάει τη δημοσιότητα. Πρέπει να σας πω και μια έξτρα πληροφορία. Θυμάστε ότι υπήρχε ένα ποσό πλαφόν στο προηγούμενο Survivor. Αυτό λοιπόν τώρα έχω μάθει ότι για τους παίκτες που θα ξαναμπούν και τους θέλει πολύ παραγωγή, ότι βέβαια θα ανέβει, γιατί δεν θα πληρώνονται πια όλοι οι παίκτες, θα υπάρχουν και οι μαχητές οι οποίοι παίρνουν ένα βασικό μισθό. Άρα έχει περιθώρια η παραγωγή για να δώσει περισσότερα λεφτά. Επίσης, αυτή είναι η superstar. Έτσι. Πρέπει να πάρω και super λεφτά. Βετεράνη. Καλά, από τους τέσσερις superstar στα πλαίσια του Survivor είναι οι δύο, όχι και οι τέσσερις.